Ο Ζιλμπέρτο Σίλβα προσγειώθηκε στην Αθήνα και ο κόσμος του Παναθηναϊκού απογειώθηκε. Όσοι στο άκουσμα της μεταγραφής του είχαν εκφράσει τις αμφιβολίες τους για το κατά πόσο μπορεί ένας παίκτης που είναι αρχηγός στη Βραζιλία να έρθει στην Ελλάδα, πίστηκαν, βλέποντάς τον να πατάει ελληνικό έδαφος. Φοβερή υποδοχή, δεν το περίμενα. Λέγανε οι εφημερίδες θα έρθει κόσμος, θα έρθει κόσμος. Εγώ περίμενα να έρθουν τουλάχιστον 1.000 άτομα. Έγινε πανικός εδώ πέρα, δεν το περίμενα να έρθει τόσο πολύ κόσμος. Ο 30χρονος μέσος έφτασε στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλου 6 και 20 με μισή ώρα καθυστέρηση. Κάτι όμως που δεν χάλασε τους περίπου 2.000 φίλους του Τριφυλιού που το επιφύλασαν αποθεωτική υποδοχή, ανάλογη σε παίκτη παγκοσμίου βεληνακούς, όπως ο Ζιλμπέρτο Σίλβα. Βγήκε από την πύλη 7 και με την εμφάνισή του επικράτησε πανδαιμόνιο. Το αμάξι που τον μετέφερε χρειάστηκε πολλή ώρα για να βγει στην Αττική Οδό, ενώ πλήθος αυτοκινήτων και μοτοσυκλετών τον συνόδευσαν μέχρι την έξοδο της Αττικής Οδού. Θα σκοράρει καμιά 5 γκολ, σου λέω εγώ σίγουρα, θα βάλει 5 γκολ. Γενικώς ήρθε μεγάλης κλάσης ο παίκτης. Ο πρώην άσος Άρσεναλ φυγαδέθηκε από τις δυνάμεις της ασφαλείας και δεν προέβησε κάποια δήλωση. Ωστόσο, τις πρώτες του δηλώσεις ως παίκτης του Παναθηναϊκού αναμένεται να τις κάνει την Πέμπτη, μετά τις απαραίτητες ιατρικές εξετάσεις και την ολοκλήρωση του τυπικού σκέλους μεγάλης αυτής μεταγραφής. Στο μεταξύ, η θέση του κεντρικού αμυντικού είναι ένα θέμα που οι διοικούντες του Παναθηναϊκού προσπαθούν να βρουν άμεση λύση. Το όνομα του Αντρέα Όγκερ επανέλθει στο προσκήνιο σύμφωνα με Daily Mirror. Ο 34χρονος διεθνής αμυντικός με τη φανέλα της Ολλανδίας είναι θετικός σε πιθανή παραχώρησή τους πράσινους, με τον Χέτεν Κάτε και το Champions League να είναι οι σημαντικότεροι λόγοι. Εδώ κυρίες και κύριοι το δελτίο